1999 μέτρα. Σε 1 μέτρο είμαστε στα 2.000 μέτρα. Γιατί έχει μύγες? Γιατί έχει μύγες? Μίγα μίσο. Μέσα στην καρδιά της Βόρειας Ελλάδας, αγγίζοντας τον ουρανό με την επιβλητική του παρουσία, στέκεται ο Σμόλικας, το δεύτερο υψηλότερο βουνό της χώρας. Ένα αληθινό μνημείο της φύσης που προκαλεί δέος και σε προσκαλεί σε μια εσωτερική και εξωτερική περιπέτεια. Ανεβαίνοντας τα μονοπάτια του, νιώθεις το μεγαλείο της φύσης να σε περιβάλλει. Η ανάσα σου γίνεται ένα με τον άνεμο που διαπερνά τα πυκνά δάση και τους απόκρημνους βράχους. Κάθε βήμα είναι μια πρόκληση. Κάθε ανάβαση μια δοκιμασία του πνεύματος και του σώματος. Κάθε σκέψη γίνεται πιο καθαρή καθώς αφήνεις πίσω σου την καθημερινότητα και αγγίζεις τις κορυφές των ονείρων σου. Φτάνοντας στην κορυφή, η θέα σου κόβει την ανάσα. Η αίσθηση της ελευθερίας και της ολοκλήρωσης σε κατακλείζει. Είσαι εκεί, πάνω από τα σύννεφα, στο σημείο όπου ο ουρανός συναντά τη γη. Νιώθεις την εσωτερική σου δύναμη να αναβλύζει και καταλαβαίνεις πως κάθε δυσκολία, κάθε κόπος άξιζε την προσπάθεια. Είσαι διαφορετικός, πιο δυνατός, πιο ζωντανός. Τον Μάιο του 2024 είχε έρθει η ώρα για την ετήσια εκδρομή μας με τους Hiking Explorers. Ας πάρουμε όμως τα πράγματα από την αρχή. Η πρόληψη είναι το κλειδί για την προετοιμασία και γι' αυτό επισκεφτήκαμε το ΟΡΕΑ, το ιδανικό μέρος για να διασφαλίσουμε ότι ήμασταν έτοιμοι για την πρόκληση που μας περίμενε. Το μεευτήριο ΟΡΕΑ μας προσέφερε μια ολοκληρωμένη σειρά εξετάσεων απαραίτητων για την προετοιμασία μας. Εκεί πραγματοποιήσαμε εργοσπυρομετρία, η οποία περιλαμβάνει το τεστ VO2 Max, μετρήσεις λιπόδους μάζας και άλλες σημαντικές εξετάσεις, εξασφαλίζοντας πως είμαστε στην καλύτερη δυνατή φυσική κατάσταση. Κύριε Πούλο, είμαστε μια πεζοπορική ομάδα, μια παρέα φίλων που κάνουμε αυτό που αγαπάμε, να περπατάμε στα βουνά, στη φύση. Είναι βασικό ό,τι κάνετε να γίνεται με ασφάλεια. Η λιπομέτρηση λοιπόν, η ζύγηση σε σχέση με το ύψος και με τη λιπομέτρηση που θα κάνουμε θα μας δώσει να καταλάβουμε αν πρέπει να μπούμε, αν έχουμε το σωστό λίπος ή αν πρέπει να μπούμε σε ένα πλάνο διατροφής έτσι ώστε να μας μεταφέρει, να μας φέρει στο ιδανικό βάρος και στο ιδανικό λίπος κυρίως. Ένα δεύτερο τεστ μετά που είναι κατά τη γνώμη μου και αυτό σημαντικό όσον αφορά αυτό που θέλετε να κάνετε είναι η μέγιστη πρόληψη οξυγόνου που θα πάρουμε κατά τη διάρκεια της εργοσπυρομετρίας. Δηλαδή θα ανέβουμε στο διάδρομο, θα ξεκινήσουμε να περπατάμε. Εγώ θα έχω ένα πρωτόκολλο για σας που κάθε 2 λεπτά σας ανεβάζω 1 χιλιόμετρο και θα προσπαθήσουμε να φτάσουμε περίπου στο 85% της μέγιστης καρδιακής συχνότητας ή και αν μπορούμε να φτάσουμε και στο 100%. Ο στόχος είναι η βελτίωση της απόδοσης ή της επίδοσης αν θέλετε, αλλά πιο σημαντικό από αυτό ακόμα είναι η υγεία του αθλητή. Και εμείς εδώ στο ΡΕΑ έχουμε ξεκινήσει από το 2021, έχουμε στήσει το τμήμα εργομετρίας ανθρώπινης απόδοσης και μεταβολισμού και ένας μεγάλος αριθμός αθλητών και αθλουμένων μας έχουν εμπιστευτεί. Στέλιος Πούλος, εργοφυσιολόγος, υπεύθυνος του τμήματος εργομετρίας ανθρώπινης απόδοσης και μεταβολισμού του ΡΕΑ και διευθυντής του εργομετρικού κέντρου ErgoFit στον Άλυμο. Επίσης, μας εξέτασε και ένας ορθοπαιδικός, αξιολογώντας την υγεία των αρθρώσεων και των μειών μας, διασφαλίζοντας ότι είμαστε πλήρως έτοιμοι για την απαιτητική ανάβαση. Είμαι ο Γιώργος Ποθητάκης, ορθοπαιδικός χειρουργός. Είμαι ο επιστημονικός υπεύθυνος του ορθοπαιδικού τμήματος εδώ, στο νοσοκομείο ΡΕΑ. Ο βασικότερος τρόπος προετοιμασίας είναι το να προλάβει κανείς τα ατυχήματα. Άρα θέλει προσοχή και από τον ασθενή, από την πλευρά του, μια προηγούμενη ενασχόληση με γυμναστική, μια προηγούμενη ενασχόληση με μυϊκή ενδυνάμωση και αντοχή φυσικά, ώστε να μπορέσει να επεξέλθει στις απαιτήσεις της συγκεκριμένης αθλητικής δραστηριότητας. Υπάρχει μαγνητικός τομογράφος, αξονικός τομογράφος, ακτινογραφία. Έχουμε εδώ να κάνουμε την ενέργεια PRP, περιοδικών ηχήσεων
που είναι αρκετά χρήσιμα στους αθλητές για αποκαταστάσεις συνήθως τενόντιων και σερμικών βλαβών. Εν τω μεταξύ, να πω ότι με τον κύριο Ποτητάκη με έχει χειρουργήσει και εμένα και με βοήθησε πάλι να επανέλθω σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα πάλι στις δραστηριότητες που θέλω. Και το σημαντικό είναι με βοήθησε να μην ξαναπαρουσιάσω το πρόβλημα, δηλαδή να μου δείξει πώς να το προστατεύσω ώστε να μπορώ να συνεχίζω να το κάνω και να είμαι κι εγώ υγιής. Δηλαδή είναι πολύ σημαντικό αυτό. Η εξέταση από τον ορθοπαιδικό διασφάλισε την υγεία των αρθρώσεων και την καλή φυσική κατάσταση του μυοσκελετικού μας συστήματος. Κρίσιμο για την επιτυχημένη ανάβαση. Στο ΡΕΑ αισθανθήκαμε από την πρώτη στιγμή ότι είμαστε σε καλά χέρια. Οι εξετάσεις που κάναμε δεν ήταν μόνο λεπτομερείς, αλλά και προσαρμοσμένες στις ανάγκες μιας ομάδας πεζοπορίας, καθιστώντας το ΡΕΑ τον απόλυτο συνεργάτη στην προετοιμασία μας για την επίτευξη αυτού του μεγάλου στόχου. Αφού ολοκληρώσαμε τις απαραίτητες εξετάσεις για την υγεία μας, η δεύτερη στάση μας ήταν το eGalaxy, ένα μαγαζί που συνδυάζει εξοπλισμό για outdoor activities και τεχνολογία. Εκεί ανακαλύψαμε μια μοναδική συλλογή από τεχνολογικά είδη, gadgets και εξοπλισμό outdoor, σχεδιασμένα για κάθε ταξίδι και περιπέτεια. Ενθουσιαστήκαμε με την εκτεταμένη γκάμα από wearables, action cameras, fitness προϊόντα και αξεσουάρ κινητών. Η καρδιά μας σκύρτησε από την εκτενή συλλογή από είδη camping, hiking και εξοπλισμού επιβίωσης. Το eGalaxy δεν προσφέρει απλώς προϊόντα, αλλά εμπειρίες, καθιστώντας το ιδανικό σύντροφο για κάθε περιπέτεια. Και επιτέλους έφτασε η μεγάλη μέρα και η καλή μέρα από το πρωί φαίνεται. Ξορκίσαμε το κακό το μάτι. Για δείξε. Καλά. Τι έγινε τώρα? Λοιπόν, όλα καλά. Έγινε ένα μικρό ατύχημα. Δηλαδή έπεσε από πίσω μας ένα παλικάρι, διότι μία κοπελιά, μην πω τίποτα άλλο, σταμάτησε γιατί απλά γούσταρε να σταματήσει απροειδοποίητα. Ωραία, και τώρα που πάμε? Να πάρουμε και τους υπόλοιπους. Πίνουν ήδη το καφεδάκι τους αυτοί. Το ραντεβού μας ήταν στην καφετέρια Gelook στην Ηλιούπολη. Το Gelook είναι γνωστό για την ποικιλία των προϊόντων του από το πρωί μέχρι το βράδυ, καλύπτοντας κάθε γούστο και ανάγκη. Εδώ στο Gelook ξεκινάς την ημέρα σου με έναν φρέσκο καφέ ή ένα χυμό, απολαμβάνοντας την ηρεμία και τη φιλόξενη ατμόσφαιρα του μαγαζιού. Το προσεγμένο και άνετο περιβάλλον του Gelook σε καλεί να χαλαρώσεις και να απολαύσεις τη στιγμή. Οι επιλογές για μπραντς είναι ποικίλες και εκλεκτές. Μετά από μια ξενάγηση στον εσωτερικό χώρο που συνδυάζει μοντέρνα διακόσμηση με ζεστασιά, βρήκαμε τον ιδανικό χώρο για να απολαύσουμε το πρωινό μας. Στο Gelook, η καλή παρέα συναντά τον εξαιρετικό καφέ και το νόστιμο φαγητό, δημιουργώντας μια ζεστή ατμόσφαιρα που μας προετοιμάζει για τις περιπέτειες που μας περιμένουν. Φοβερός, υπέροχος καφές, καφεδάρα. Τι άλλο μπορεί να φάει κανείς εδώ, ρε? Έχει φοβερά μπραντς, για πρωινό είναι τέλεια. Καφέδες, ποτά, βράδυ είναι υπέροχα, μπύρες, κοκτέιλς. Γενικά είναι all day. All day, all night. Είναι απίστευτο μαγαζί. Το ταξίδι στην Εθνική Οδό ήταν μια ευχάριστη εμπειρία γεμάτη από απαραίτητες τάσεις για φαγητό και ξεκούραση. Πώς είναι το ταξίδι μέχρι στιγμής, Σπύρο? Λιωστικότατο. Το κάτι ψήνεται. Πού πήγε το μπέργκερ? Δεν πρόλαβα να φέρω την κάμερα και το τσάκι. Να ήταν κι άλλοι που είναι τώρα. Δύο έχει φάει, κοίτα εδώ το ζώο. Δεν τρέβε. Εσύ δεν έβγες και πριν μια ώρα, ρε φίλε? Όχι, αέρας ήταν. Αέρας. Απλά λιτά εδώ, δηλαδή μόνο χαρτί τρώω, μόνο χαρτί να πεις. Εσύ πατατούλα σκέτη? Πατατούλα δίαιτα. Αυτά εδώ πέρα δεν είναι δικά μου, είναι από προηγούμενους. Με τελικό προορισμό το χωριό Κεράσοβο, η διαδρομή μας ήταν γεμάτη φυσική ομορφιά και ανανεωτικές στιγμές. Φτάσαμε στην Αγία Παρασκευή, η οποία είναι ένα πανέμορφο ορεινό κεφαλοχώρι του Δήμου Κόνιτσας του νομού Ιωαννίνων. Είναι χτισμένο στις βορειοδυτικές πλαγιές του Σμόλικα με υψόμετρο 970 μέτρα. Μας εντυπωσίασαν τα τοπία με την ανέγκυχτη φυσική ομορφιά και τα άφθονα νερά, καθώς και η μεγάλη πλατεία του χωριού που την πλαισιώνουν πετρόχτιστα κτίρια και τη σκεπάζουν αιωνόβια πλατάνια. Η αρχιτεκτονική των πετρόχτιστων σπιτιών και των στενών δρομακίων μας ταξίδεψε στο παρελθόν, ενώ η φιλοξενία των κατοίκων αντυχεί με τις παραδόσεις και την ιστορία του. Για πες και τη διαδρομή είναι ωραία πάνω. Πολύ όμορφα. Πανέμορφα, όχι όμορφα, πανέμορφα. Άντε ρε εσύ. Όποιος θα το δει,
Και εδώ πέρα τι κάνουμε, θα φάμε καμία μπριζόλα μετά. Γιατί όχι. Έχει καλό φαγητό. Καλό φαγητό. Δηλαδή, Μόνο καλό φαγητό θα βρεις εδώ. Τι λες να παραγγείλουμε εμείς? Ό,τι και να παραγγείλεις καλό θα είναι. Πες κάτι ρε φίλε. Τα πάντα. Ένα πράγμα δεν μπορείς να πεις. Ψητά, αλφα ποιότητα. Μπριζόλα. Μπριζόλα, αλφα ποιότητα. Σούβλα, αλφα ποιότητα. Τι Καλαμάκια, έχεις αλφα και ποιότητα. σούβλα, σήμερα δεν έχει. Σήμερα δεν έχει. Ωραία, να πάρω μπριζόλα. Πάρε μπριζόλα. Και παϊδάκια κοτόπουλο να πάρεις. Τα ακούτε, σημειώστε. Κάποιοι από τους ντόπιους μεταφέρουν μια μυστηριώδη πικρία, αισθανόμενοι την απομόνωση από τη σύγχρονη πολιτεία. Μας έχουν ξεχάσει όλοι. Γυρίστηκα εδώ, μεγάλωσα εδώ μέχρι τα 8 μου χρόνια. Μετά διώχτηκα από εδώ στους ανταρτόπληκτους. Δύσκολη, αλλά ήταν το χωριό μεγάλο. Είχαμε κόσμο πολύ, ήμασταν 18 μαγαζιά. Στην ηλικία δική μου ήμασταν 300 παιδιά. Και το χειρότερο για τα χωριά μας, όπως βλέπει δική μου η άποψη, ήταν ο Καπουδίστριας και αργότερα ο Καλλικράτης. Δέλησαν την επαρχία. Εδώ στο χωριό μας από 500 σπίτια ζούμε μόνο 15. Η ηρεμία της πλατείας και η ομορφιά του φυσικού τοπίου μας χάρισαν ανανέωση και αισιοδοξία για την ανάβαση προς το Σμόλικα την επόμενη ημέρα. Αυτές τις 4 παράλληλες γραμμές θέλω να μου πει ο Νίκος από τι μπορεί να έχουν προκληθεί. Από το σιγιά κάποιου χάικερ. Όχι. Από τα νύχια μιας αρκούδας. Λέγε ρε. Τα ακονίζει. Άμα σου κάνει επίθεση αρκούδα, τι κάνουμε? Σταυρό, δεξιόστροφα, Ναι. 3 φορές. Λες το πάτερ ημών. Κοίτα, η αλήθεια είναι ότι Δεν τις έχεις, ναι, έχουν ξυπνήσει. Οι αρκούδες. Οι αρκούδες δεν επιτίθονται αν δεν απειληθούν, αν δεν μυρίσουν φαγητό ή αν πεινάνε πολύ. Ηρεμία θέλει, παιδιά, ψυχραιμία, να μην τρέξουμε, ήρεμοι όλοι μαζί. Συγγνώμη, κάτι είπε ο άλλος εδώ ότι θα του δώσουμε φαγητό, δηλαδή το τόστ που μας έμεινε από το πρωινό. Εγώ φίλε το με την αρκούδα δεν το μοιράζουμε, να ξέρεις. Η μερέντα του Γιάννη κάνει. Εκεί θα πλακωθούμε, να ξέρεις. Είναι από τις πιο όμορφες διαδρομές. Πράσινο, φύση, πολύ μαλακό τερέν, νερά παντού. Γενικά είναι ομορφιά απίστευτη. Μετά από μια απαιτητική ανάβαση με το βαρύ φορτίο στην πλάτη, διασχίσαμε πολλά διαφορετικά τερέν, διαρκώς εναλλασσόμενα ανάμεσα σε κρυστάλλινα ρέματα και πυκνά πευκοδάση. Η αρωματική μυρωδιά των πεύκων και οι αναζωογονητικές πηγές που συναντήσαμε στο δρόμο μας ήταν σαν φωτεινά σημεία στην εξαντλητική αναρρίχηση. Κάθε νέα στροφή ήταν ένα ταξίδι στην υπέροχη φύση που μας έφερνε πιο κοντά στον προορισμό μας, τη Δρακόλυμνη. Το τοπίο εκεί ήταν μαγευτικό και αντάξιο των προσδοκιών μας. Η λίμνη στην αγκαλιά των βουνών φαντάζει σαν κόσμος από άλλη εποχή. Τα νερά της λίμνης αντανακλούν τον ουρανό και τις κορυφές των γύρω βουνών, δημιουργώντας έναν εκπληκτικό συνδυασμό χρωμάτων και φωτός. Η ηρεμία του τόπου ήταν συγκλονιστική, σαν να ακούγαμε τη σιωπή των βουνών και να αισθανόμασταν τον αέρα της απόλυτης ελευθερίας.
Μάγκες, τι κάνετε? Ανοίγουμε φύλλο και σπανακόπιτα. Προσπαθούμε να στήσουμε τις σκηνές μας. Ωραία. Γιάννη, εσύ την τελείωσες? Ναι, να βάλω μέσα τα στρώματα, τα τέτοια. Μισό να βάλουμε δύο τελευταία και... Τι λέει η σκηνάρα από η Galaxy? Φοβερή. Θα παίξουμε πάλι. Τελικά αποφασίσαμε να ανέβουμε σήμερα στο Σμόλικα, εκεί πάνω, να διανυκτερεύσουμε και αύριο να φύγουμε το πρωί. Οπότε ξεκινάμε. Η πορεία ήταν δύσκολη και απαιτητική, με κάθε βήμα να μας φέρνει πιο κοντά στο στόχο μας. Το τοπίο άρχισε να αλλάζει όσο προχωρούσαμε, με τις ρίζες των βράχων να γίνονται ολοένα και πιο απότομες και τη θέα να επεκτείνεται προς το άπειρο. Και επιτέλους, μετά από πολλές ώρες πορείας, φτάσαμε στην κορυφή. Η αίσθηση εκείνης της στιγμής ήταν αδιανόητη. Ναι! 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 Φιλαράκι, είσαι στο δεύτερο ψηλότερο σημείο της Ελλάδας, να ξέρεις. Επόμενη στάδιο είναι ο Όλυμπος. Ωραία φίλε! Εκείνη την ώρα συνειδητοποιήσαμε την αξία της αντοχής, της επιμονής και της αλληλεγγύης. Τι βλέπουμε, μπορεί να μας πει κάποιος? Πάμε μαζί. Ναι, ό,τι θες. Λοιπόν, άκου εδώ. Ναι. Με καθαρό βορρά προς εδώ, Αλβανία. Ναι. 90 μέρες δεξιά μας και λίγο πιο πίσω βλέπουμε στο βάθος Όλυμπο. Ωραία φίλε. Άμα γυρίσεις λίγο πιο νότια, λίγο ακόμα, βλέπουμε το όρος της Τύμφης που είναι η Δρακολίνη που είχατε πάει πέρσι. Πέρυσι, πολύ σωστά. Όλο ευθεία κάτω δεξιά βλέπουμε το φαράκι του Βίκου. Ποιο είναι? Αυτό εκεί, ναι, το έχω τραβήξει και με τον drone. Τι έχει εδώ μέσα, ρε φίλε, για άνοιξε. Δεν ξέρω. Για να δούμε. Μάλλον αυτό το βιβλίο που γράφεις, ναι, για να δούμε. Όχι ρε φίλε! Νομίζω... Εδώ θα είμαστε. Τσίπουρο, καλά λέει ρε φίλε. Φιλαράκια, θα το επιβεβαιώσω έτσι για να μην γράφουνε τώρα. Είναι τσίπουρο, φίλε, μύρισε. Έτσι! Γεια μας, παιδιά τώρα. Έχει τσίπουρο εδώ! Η κατάκτηση της κορυφής δεν ήταν απλώς ένα ταξίδι. Ήταν μια εμπειρία που άλλαξε την καρδιά και την ψυχή μας. Το βουνό μας έδειξε την αληθινή του ομορφιά και τη δύναμη της φύσης, ενώ η κοινή προσπάθεια μας έφερε πιο κοντά. Ήταν μια κατάκτηση που θα μας συνοδεύει για πάντα στις μνήμες και τις καρδιές μας. Ο Σμόλικας δεν είναι απλώς ένας προορισμός. Είναι ένα ταξίδι εσωτερικής αναζήτησης και προσωπικής υπέρβασης. Όταν στοχεύεις ψηλά, μπορείς να φτάσεις ακόμη πιο πέρα και από ό,τι είχες φανταστεί. Και εμείς, οι τολμηροί πεζοπόροι, κρατάμε αυτή την εμπειρία βαθιά μέσα μας. Ως υπενθύμηση της δύναμης και της ομορφιάς που βρίσκεται στη φύση και στον εαυτό μας. Πώς νιώθεις που είσαι εδώ, φίλε? Φίλε, αυτό λέγαμε στη διαδρομή. Είναι η δική σου προσπάθεια, 100% δική σου προσπάθεια, οπότε ο κόπος σου ανταμείβεται. Έτσι. Πραγματικά ρε. Γιάννη, εσύ? Καλά. Φανταστικά, είναι πίστευτη, η θέα είναι μαγική. Πού είναι η χιονοθύελα ρε φίλε, έσπασε η κατεμιά. Έλατε. Ρε! Τέλος, δεν ξανανεβαίνα. Θα δείξουμε τίποτα από το βιβλίο μας. Αλήθεια. Βλάκας, αλήθεια. Πού βρήκες ρε? Μου έδωσε ο Γιάννης, γιατί είναι αλτρουιστής. Γιατί ο έχων τα δύο σακουλάκια δίνει το ένα. Και τι τρως τώρα? Τώρα θα τρώω κάτι wannabe, μακαρόνια με κιμά. Ωραία όμως. Μπολονιέζ. Αναμένο είναι, ρε. Άμα δεν ήμουν εδώ πάνω και νηστικός και να τρέμουν τα πόδια μου.
Δεν θα το βρω. Δεν ήξερες να πάρεις φασόλια. Εκτός από την κατάκτηση της κορυφής του Σμόλικα, στόχος μας ήταν και η διανυκτέρευση στη Δρακόλυμνη, προσφέροντάς μας μια μοναδική εμπειρία διανυκτέρευσης κάτω από τον αστροφώτιστο ουρανό. Εκεί, με το φως των αστεριών να χορεύει πάνω στην επιφάνεια της λίμνης, νιώσαμε την απόλυτη σύνδεση με τη φύση και με τους εαυτούς μας. Εντάξει φίλε, έκανα κορυφαίο ύπνο μες στη σκηνάρα του η Galaxy. Δεν κατάλαβα τίποτα ρε φίλε. Μη σου πω ζεσθενόμουν κιόλας. Μην το δοκιμάσετε ποτέ. Στο ταξίδι της επιστροφής κάναμε μια στάση στον ποταμό Βοηδομάτη, εκεί όπου τα κρυστάλλινα νερά του ρέουν αένα ανάμεσα στα καταπράσινα τοπία. Με θάρρος βουτήξαμε στα παγωμένα του νερά, νιώθοντας την απόλυτη αναζωογόνηση να διαπερνά το σώμα και την ψυχή μας. Το τοπίο μας μάγεψε, προσφέροντάς μας μια τελευταία γεύση της φυσικής ομορφιάς που χαρακτηρίζει αυτή την αξέχαστη εκδρομή. Καθώς αφήναμε πίσω μας το Βοηδομάτι, κουβαλούσαμε μαζί μας όχι μόνο τις αναμνήσεις, αλλά και την αίσθηση της ελευθερίας και της σύνδεσης με τη φύση που τόσο απλόχερα μας είχε προσφέρει αυτό το ταξίδι. Σπύρο, κάποιες σκέψεις για το τριήμερο? Καταρχάς ήταν φοβερά, πήγαμε και ήρθαμε με ασφάλεια όλοι καλά και ωραία και ευχαριστημένοι. Σημαντικό είναι μετά το τέλος της κάθε τέτοια διαδρομής που κάνουμε να κάνουμε και ένα μικρό απολογισμό. Να δούμε δηλαδή τα θετικά, τα αρνητικά, τι μπορούμε να διορθώσουμε, τι μας έλειψε, τι είχαμε περισσότερα, ώστε να μπορούμε να βελτιωθούμε κάθε φορά, δηλαδή να είμαστε όλο ένα και καλύτερα. Εμένα μου άρεσε τώρα γυρνώντας που άκουγα όλα τα παιδιά για επόμενες σκέψεις, για επόμενα δρομολόγια, να κάνουμε παραπάνω διανυκτερεύσεις στο βουνό. Τέλος πάντων βλέπω μια ενέργεια και μια θέληση και διάθεση όλων των παιδιών να το συνεχίσουμε αυτό το πράγμα που εμένα με εξητάρει αυτό και μου δίνει δύναμη. Πάμε δυνατά. Εγώ έχω να πω ότι μου άρεσε πάρα πολύ η πρώτη μέρα η διανυκτέρευση στο Κεράσοβο. Οι άνθρωποι ήταν πάρα πολύ φιλικοί, περάσαμε τέλεια, μου άρεσε το πόκερ που παίξαμε, το φαγητό που φάγαμε, η φιλοξενία των ανθρώπων. Όσο αφορά στην ανάβαση, θυμάμαι, έπιασα τον εαυτό μου πολλές φορές να μην αντέχει. Σκεφτόμουν να τα παρατήσω, τι να κάνω, κουράστηκα πολύ. Αυτό είναι κάτι που με έβαλε στις σκέψεις, πώς θα μπορούσα αυτό να το διορθώσω, να είμαι πιο άνετος την επόμενη φορά. Ίσως να έχω προπονηθεί περισσότερο, να έχω λιγότερα κιλά στην πλάτη. Αλλά φυσικά όταν φτάσαμε πάνω, η θέα ήταν η μεγαλύτερη ανταμοιβή. Η διανυκτέρευση στην Δρακολίμνη ήταν ό,τι καλύτερο. Ο έναστρος ουρανός, χωρίς φωτορύπανες και αυτά, με άφησε με το στόμα ανοιχτό. Δεν μπορούσα να πιστέψω ότι φαίνονται έτσι τα αστέρια. Πρώτη φορά στη ζωή μου τα είδα έτσι. Και φυσικά η ανάβαση στο Σμόλικα ήταν μια μεγάλη μάλλον κατάκτηση και ικανοποίηση. Ήταν η πρώτη φορά που βρέθηκα σε τόσο ψηλή κορφή και ανυπόμονο για τις επόμενες. Ένα πάρα πολύ όμορφο ταξίδι με μια τρομερή παρέα.
Ξεπεράσαμε τις δυσκολίες που μας παρουσιάστηκαν, κυρίως με την ανάβαση και τα χιλιόμετρα που είχαμε. Η θέα μας αποζημίωσε πάνω στη λίμνη και το βράδυ ο πεντακάθαρος ουρανός και τα αστέρια που φαινόντουσαν, άσχετο που δεν τα είδα, ήταν φοβερά. Ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στον Κώστα και στον Σπύρο που οργάνωσαν τη διαδρομή μέχρι τελευταίες λεπτομέρειες και μας βοήθησαν να ετοιμαστούμε και βοήθησαν ώστε να έχουμε αυτό το πάρα πολύ όμορφο αποτέλεσμα. Βασίλη, για πες. Ξεκινάμε. Ναι, κάποιες σκέψεις. Θα βάλεις τη λίμνη από πίσω να κοιτάω τα δείχνω και πού ή τίποτα. Όχι, Τίποτα, ωραία. Ένα φανταστικό ταξίδι. Τι έχω να κρατήσω? Πρώτον και σημαντικότερο, είμαι πιασμένος ολόκληρος, δεν μπορώ να περπατήσω. Δεύτερον, αυτά τα ρεμάλια που είναι από πίσω και γελάνε τώρα. Και τρίτον, εντάξει, η θέα από εκεί πάνω, η οποία ήταν μοναδική. Με τσίμπησαν κιόλας. Αντρικά, έτσι, όχι, το αχ ήτανε... Μια μύγα ήταν, κακιά μύγα. Αυτά, τώρα κοιτάμε το επόμενο, ήδη έχουν πέσει πολλές σκέψεις στο τραπέζι και ανυπομονούμε για πολλά ακόμα. Ξεκινάω. Πάμε. Γράφεις υπέροχα. Λοιπόν, άλλη μια εκδρομή τελείωσε και φέτος. Δεν περίμενα τίποτα λιγότερο από αυτήν την εμπειρία που ζήσαμε. Περάσαμε καταπληκτικά, γελάσαμε. Είμαστε μια απίστευτη παρέα, η αλήθεια είναι. Έχουμε δέσει πολύ ωραία, πολύ όμορφα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Κώστα και στον Σπύρο που τα οργανώσαν όλα. Φυσικά σε σένα που είσαι πίσω από την κάμερα και θα μας βοηθήσει αυτές τις εικόνες που είδαμε να τις έχουμε και σε βίντεο. Τι άλλο να πω, φοβερές εικόνες, φοβερό πράσινο, φοβερή εμπειρία και τώρα προχωράμε για την επόμενη εκδρομή. Πάμε! Λοιπόν, η εκδρομή μας λοιπόν έφτασε στο τέλος της Σμόλικας 2024. Μια απίστευτη εμπειρία, κάθε φορά καλύτερα και από την προηγούμενη. Περάσαμε απίστευτα, ευχαριστώ σε όλα τα παιδιά για τη συνεργασία, τη συμπεριφορά, απίστευτο γέλιο, απίστευτες στιγμές, όμορφες. Να πούμε ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στις επιχειρήσεις που μας βοήθησαν και φέτος να μπορέσουμε να εκπληρώσουμε την αποστολή μας. Τη Ρέα με ευτική γυναικολογική κλινική, το e-Galaxy, όπως και το Τζελούκ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και ελπίζουμε να είστε κοντά μας και στις επόμενες εξορμήσεις μας. Δείτε μας, ακολουθήστε μας και ελπίζουμε να καταφέρουμε να σας ταξιδέψουμε. Παιδιά, περάσαμε καταπληκτικά, ήταν φοβερή η εξόρμηση. Μπράβο στα παιδιά που το οργάνωσαν. Είχαμε και εναλλακτικές λόγω της ζέστης. Η οργάνωση ήταν το νούμερο 1. Περάσαμε τέλεια στη λίμνη, στην κατασκήνωση, στην πορεία, στο τέλος στο βοηδομάτι κάναμε τη βουτιά μας, το φαγητό υπέροχο, οι μπύρες. Ευχαριστούμε. Όλα μπόμπα ήταν τα υπόλοιπα, αλλά ήθελα το Σπύρο. Δεν κοιμήθηκα καθόλου λόγω του Βασίλη. Θα το ξανά κάνεις? Θα το ξανακάνω, όχι θα το ξανακάνω. Αυτά. Αυτό φαίνεται στα βίντεο κιόλας. Καταθλιπτικό μαλάκα. Ένα μπράβο στην ομάδα. Έχει απογοητευτεί γιατί δεν έγινε καμία χιονοθύελα ρε φίλε την ώρα εκείνη. Περίμενε να γίνει κάτι κατά τσουνάμι πάνω στο βουνό, τίποτα δεν έγινε. Του έλειπε ο Σπύρος. Μάχημος όμως ο λαγός της ομάδας. Τραβάει μπροστά, χαράζει. Σαν μηχανάκι πήγαινε ρε φίλε. Και δεν τελειώνει και τα καύσιμα, τι κάνει δηλαδή. Δυνατός. Άντε πάμε σπίτια μας. Πάμε, φύγαμε.